Θα αλλάξουμε κλίμα. Δυστυχώς, στις φλόγες έχει παραδοθεί ξανά η Εύβοια μέσα σε διάστημα μόλις ενός 24ωρου. Μετά τη μεγάλη φωτιά που έκαψε 10.000 στρέμματα στις Πετριές, νέο μεγάλο μέτωπο ξέσπασε το μεσημέρι στον οικισμό Αφράτη, που είναι κοντά στη Χαλκίδα. Η πυρκαγιά πήρε γρήγορα διαστάσεις και έως αυτή την ώρα μένεται ανεξέλεγκτη με κατεύθυνση προς την Ερετρία. Η Εύβοια και πάλι στις φλόγες. Η φωτιά που ξέσπασε λίγο μετά τις 2 το μεσημέρι δεν άργησε να πάρει μεγάλες διαστάσεις. Η φωτιά η οποία έχει ξεσπάσει στην κεντρική Εύβοια δημιουργεί συνεχώς καινούργιες αιστείες. Βλέπετε πώς καταστρέφει το πυκνόπευκο δάσος. Πάρα πολλοί οικισμοί κινδυνεύουν. Η φωτιά ξεκίνησε από τον Πισώνα και κινήθηκε πολύ γρήγορα προς το Αφράτι, καίγοντας πυκνόπευκο δάσος. Ελάτε, πάμε. Ισχυρές πυροσβεστικές δυνάμεις δίνουν μάχη για να περιορίσουν την έκταση του πύρινου μετόπου, ενώ ελικόπτερο και αεροσκάφη κάνουν συνεχώς ρήψεις. Κάτοικοι συγκεντρώνονται στα όρια του οικισμού Αφράτη και προσπαθούν να δημιουργήσουν αναχώματα για να μην πλησιάσουν οι φλόγες στα σπίτια τους. Τίποτα. Περιουσίες καταστραφήκανε, εμείς καταστραφήκαμε. Εμένα η δουλειά μου είναι ξυλοκόπος. Τώρα πώς ξέσπασε η φωτιά, ακούσατε? Από μία κολόνα, λέει, στον Πισώνα. Στον Πισώνα. Από κοτές. Τώρα πάει προς τα πάνω από καλύδια, από εκεί. Λίγο μετά τις 4 ήχησε και το 112 για εκένωση των οικισμών Καμάρι και Άγιος Γιώργιος Αρμάς και Αφράτη. Η φωτιά κινείται με μεγάλη ταχύτητα, περνώντας από τη μία πλαγιά στην άλλη. Απελπιστική. Δεν υπάρχει. Πού πάει τώρα η φωτιά? Καλύβια, Γιώργια Αρμά, Καμάρι και αν δεν σταματήσει Ερέτρια. Το πύρινο μέτωπο που ξέσπασε πριν από λίγη ώρα στο Πισώνα αυτή την ώρα κατευθύνεται πάνω από το Αφράτι, ενώ η κατεύθυνση που έχει πάρει πλέον το πύρινο μέτωπο είναι προς την πόλη της Ερέτριας. Δεκάδες πυροσβεστικά οχήματα προσπαθούν να στήσουν αντιπυρική ζώνη για να περιορίσουν τη μανία της φωτιάς. Μέσα σε λίγα λεπτά οι φλόγες περνούν την κορυφογραμμή. Το μέτωπο ανοίγει ακόμα περισσότερο με κατέμφυση το Καμάρι καίγοντας δάσος και καλλιέργειες. 19 εναέρια μέσα κάνουν συνεχώς ρήψεις σε κάθε εστία με την πυροσβεστική να προσπαθεί να θέσει την πυρκαγιά υπό έλεγχο πριν πέσει το σκοτάδι. Έχουμε συνδεθεί ζωντανά με την Εύβοια και το Μαρίνο Αλιφέρη να δούμε πώς εξελίσσεται αυτή την ώρα η πυρκαγιά. Ποια είναι η κατάσταση, Μαρίνο? Δυστυχώς, Κατερίνα, η πυρκαγιά δεν πάει καλά εδώ στην Εύβοια, κοντά στη Χαλκίδα. Αυτό που σας δείχνει τώρα ο Παναγιώτης Χρυσοδουλόπουλος είναι το μέτωπο το οποίο βρίσκεται πάνω από τον οικισμό Καλύβια, εδώ που δίνουν τώρα τη μεγαλύτερη βαρύτητα οι πυροσβεστικές δυνάμεις για να μην κατέβει η πυρκαγιά προς τον οικισμό, προς τα σπίτια του χωριού. Βλέπετε τα ελικόπτερα τα οποία πραγματοποιούν συνεχώς ρήψεις νερού στο συγκεκριμένο σημείο για να ανακόψουν όσο το δυνατόν γίνεται την ταχύτητα της πυρκαγιάς, η οποία δυστυχώς έχει πάρα πολύ καύσιμη ύλη να κάψει. Είναι ένα σημείο το οποίο έχει πυκνό πευκό δάσος. Είναι ένα δάσος το οποίο είχε καεί το 1998 και εκεί πλέον είχαν βγει καινούρια πεύκα και βλέπεις τώρα εκεί τα ελικόπτερα πώς προσπαθούν να περιορίσουν την πυρκαγιά να μην κατέβει προς τα Καλύβια. Νωρίτερα στάλει 112 για τους οικισμούς Καλύβια, Καμάρι, Άγιος Γεώργιος και Αρμά. Στην περιοχή πνέουν ισχυροί άνεμοι αρκετοί για να δίνουν συνεχώς νέα όθηση στην πυρκαγιά. 170 πυροσβέστες έχουν αναπτυχθεί σε διάφορα σημεία μέσα στο δάσος και δίνουν μια πραγματική μάχη τα εναέρια μέσα, τα 19 εναέρια μέσα, τα οποία για τουλάχιστον μια ακόμη ώρα θα προσπαθούν να κάνουν όσο το δυνατόν γίνεται περισσότερες ρήψεις νερού να περιορίσουν αυτή την πυρκαγιά, η οποία έχει ανοίξει πάρα πολύ και αυτό σημαίνει θα είναι μια ακόμη δύσκολη νύχτα και μια ακόμη δύσκολη νύχτα για την Εύβοια. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Μαρίνο Αλιφέρη.